Έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένατε. Βασικά έφτασε η στιγμή που περίμενα εγώ για τα τελευταία 5 χρόνια. Όσα χρόνια δουλεύω στο ξενοδοχείο, ο μάνατζέρ μου μας φέρνει τέτοια περίοδο μανιτάρια, τα οποία τα μαζεύει μόνος του από το δάσος. Και του είχα ζητήσει κι εγώ να με πάει μία φορά, να πάμε μαζί για να μαζέψουμε μανιτάρια. Μου έλεγε όλο, θα σε πάω, ναι, ας κανονίσουμε την επόμενη Τετάρτη, ναι, τον επόμενο μήνα, τώρα δεν βρέχει, δεν έχει μανιτάρια. Μέχρι σήμερα, σημειώστε τη μέρα, 2 Νοεμβρίου. Πάμε όμως να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Για να φτάσω στο σπίτι του μάνατζέρ μου, χρειάζεται να πάρω 2 τρένα. Οπότε έχω ξεκινήσει 1 ώρα νωρίτερα. Γιατί εγώ μένω στο βόρειο Λονδίνο και αυτός μένει στο νότιο και ανατολικό Λονδίνο. Στην άλλη άκρη δηλαδή. Μόλις έφτασα στο σταθμό του τρένου, έχω έρθει λίγο νωρίτερα για να μην χάσω το τρένο. Χτες και προχτές έβρεχε καταρακτωδώς, οπότε πιστεύω ότι σήμερα θα είμαστε τυχεροί και θα βρούμε μανιτάρια. Αυτή η ώρα, έτσι νωρίς το πρωί, είναι η καλύτερη ώρα της ημέρας για να πάρετε θετική ενέργεια από τον ήλιο του Λονδίνου. Ίσως τελικά να ήρθα πολύ νωρίς και να είχα χρόνο και για έναν καφέ. Ευτυχώς ένας κύριος έφυγε και άλλαξα θέση. Πριν ήμουν σε μία μονή και ήταν κάπως πιο στενά. Τώρα έχω 2 καθίσματα και μπορώ πιο εύκολα να κάνω τη δουλειά μου. Άλλαξα τρένο και αυτό είναι ακόμα πιο ευρύχωρο. Κοιτάξτε, έχω 1, 2, 3 θέσεις. Βγαίνουμε σιγά σιγά έξω από την πόλη και πηγαίνουμε πιο κοντά στη φύση, πιο κοντά στο δάσος. Γενικότερα, επειδή δούλευα πάρα πολλές ώρες, δεν είχα την ευκαιρία να ταξιδέψω και να γνωρίσω καλύτερα την Αγγλία και καλύτερα το Λονδίνο. Πιστεύω ότι η αγγλική εξοχή είναι υπέροχη και γενικότερα η επαφή με τη φύση, ο ήχος των πουλιών, το θρώισμα των φύλων στα δέντρα ηρεμούν την ψυχή και μας κάνουν πιο δημιουργικούς. Τουλάχιστον εγώ έτσι νιώθω. Και γι' αυτό από εδώ και πέρα ίσως να κάνω περισσότερα vlog με εξορμήσεις στη φύση. Έφτασα 10 λεπτά νωρίτερα στο σταθμό. Ελπίζω ο μάνατζέρ μου να μην με στήσει. Σήμερα αναζητούμε 3 είδη μανιταριών. Πορτσίνι, winter chanterelle και hedgehog mushrooms. Η μυρωδιά των μανιταριών ήταν πολύ έντονη μέσα στο δάσος, αλλά πρέπει κανείς να είναι πολύ παρατηρητικός για να τα βρει, καθώς τα χρώματα και τα σχήματα θυμίζουν πεσμένα φύλλα. Τα πορτσίνι φέτος εμφανίστηκαν αρχές φθινοπόρου, έτσι όσα βρήκαμε δεν ήταν φρέσκα και είχαν γίνει τροφή για ζωήφια. Τυχεροί σταθήκαμε με τα winter chanterelle. Αυτά τα μανιτάρια έχουν κιτρινοπό χρώμα και φυτρώνουν σε οικογένειες. Όμως κανείς πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός, γιατί μοιάζουν με τα λεγόμενα jelly babies. Τα δεύτερα είναι πολύ επικίνδυνα. Μαζέψαμε σίγουρα πάνω από 3 κιλά και προχωρήσαμε πιο βαθιά στο δάσος. Εκεί βρήκαμε κάτι εντυπωσιακά κόκκινα μανιτάρια με άσπρες βούλες που ήταν ξεκάθαρα δηλητηριώδη. Ένα κομμάτι από αυτό το μανιτάρι έφαγε και η αλίκη στη χώρα των θαυμάτων και έγινε μικροσκοπική σε μέγεθος.
Ένα ακόμη δηλητηριώδες μανιτάρι είναι και αυτό εδώ, που εύκολα κανείς μπορεί να το μπερδέψει με πορτσίνι. Αν όμως το κόψει στη μέση, αλλάζει χρώμα και από κρέμ γίνεται μπλε. Τέλος, κάποια μανιτάρια δεν φυτρώνουν στο έδαφος, αλλά πάνω στους κορμούς των δέντρων, όπως τα honey fungus. Αυτά τα μανιτάρια χρησιμοποιούν τα θρεπτικά συστατικά των δέντρων για να μεγαλώσουν, με αποτέλεσμα το δέντρο να πεθαίνει μέσα σε μερικά χρόνια. Μόλις τελειώσαμε με το μάζεμα των μανιταριών, μαζέψαμε μια τεράστια σακούλα. Η μυρωδιά είναι φανταστική, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Πόσο μυρίζουν δάσος. Χθες το βράδυ έπλυνα και καθάρισα τα μανιτάρια και σας ρώτησα στο Instagram πώς θα μου προτείνατε να τα μαγειρέψω. Βασικά μου είπατε κάποιες πολύ νόστιμες ιδέες και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Έτσι αποφάσισα να φτιάξω μία σούπα από μανιτάρια. Πρώτον, γιατί ο καιρός είναι βροχερός και νομίζω μία σούπα θα τέριαζε περίφημα. Και ο δεύτερος λόγος που επέλεξα να φτιάξω μία σούπα είναι ότι εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ οι βελουτές σούπες. Έτσι τώρα είμαι στον δρόμο και πηγαίνω σε ένα καινούριο μαγαζί με βιολογικά προϊόντα που έχει ανοίξει εδώ λίγο πιο κάτω στη γειτονιά μου και θα αγοράσω τα υλικά που μου λείπουν. Δηλαδή, βασικά όλα τα υλικά εκτός από τα μανιτάρια, μόνο μανιτάρια έχω. Πιστεύω ότι τώρα έχω όλα όσα χρειάζομαι. Πήρα ένα μεγάλο πράσο, βρήκα πατάτες Κύπρου και πήρα 2 πατάτες Κύπρου και ένα μεγάλο λευκό κρεμμύδι. Αυτά θα είναι τα βασικά υλικά, πλάς τα μανιτάρια για να φτιάξω τη σούπα. Νομίζω μία πατάτα είναι αρκετή και τα τσιγαρίζω όλα στο τηγάνι με λίγο βούτυρο. Έχω βάλει και λίγο ζεστό νερό να γίνεται για να το προσθέσω στο τηγάνι με τα λαχανικά. Στη συνέχεια θα τσιγαρίσω τα μανιτάρια στο ίδιο τηγάνι μαζί με λίγο σκόρδο και θα τα σβήσω με λευκό κρασί. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας άρεσε η βόλτα μας στο βουνό και η σούπα με τα μανιτάρια και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!